θα παίξουμε ένα παιχνίδι που λέγεται My Island και είναι το part 1. Θα κάνουμε μέχρι 4 part, γιατί αυτό το παιχνίδι είναι πολύ ωραίο. Ας ξεκινήσουμε. Εύχομαι να είναι πολύ ωραίο το παιχνίδι, γιατί έχω ακούσει πολλά πράγματα γι' αυτό. Κόβουμε ξύλα, νομίζω, και τα κάνουμε σελ. Διαμάντι! Πώς το πήραμε? Δεν ξέρω. Τώρα πρέπει να πάμε στο shop και να πάρουμε αυτά τα πράγματα που λέγονται tile. Νομίζω ότι μας βοηθάνε να παίρνουμε λεφτά ή να τα σπάμε. Θα πάρουμε το Farmland. 2 από αυτά, γιατί έχουμε πολλά λεφτά. Έχουμε πάρα πολλά λεφτά και μπορούμε σχεδόν να πάρουμε όλο το πράγμα. Δεν έχουμε άλλα. Τώρα θα βάλουμε μέσα. Wow! Είναι πολύ ωραίο. Ας βάλουμε και τα άλλα τα. Το flower. Πάλι το flower. Έχουμε 6 flower. Τότε να τα βάλουμε όλα για να κάνουμε πιο μεγάλο το χώρο μας. Τώρα έχουμε τα 3 που όπως το πρώτο τα βάζουμε για να τα κόψουμε. Αυτό βγήκε μεγάλο. Δηλαδή θα μας δώσει πολλά ξύλα. Έχει και ωραίο τραγούδι αυτό. Δεν ξέρω αν ακούτε, αλλά άμα ακούτε είναι ωραίο. Τώρα θα βάλουμε το rocks, δηλαδή πέτρες, που τις πάμε για να πάρουμε stone. Ναι. Το farmland που είναι για να πάρουμε σιτάρι. Αυτό μπορεί να μας βοηθήσει στο να παίρνουμε πολλά πράγματα. Τώρα ας σπάσουμε πέτρες και τα ξύλα. Αντί για ένα μας δίνουν 2. Είναι πολύ ωραίο έτσι. Αυτό είναι πολύ μεγάλο. Θέλει λίγη ώρα να... Δεν θέλει πολύ ώρα για να το κόψουμε. Τα σπάσουμε όλα. Είδα πριν ότι στο Farmland θέλει πολλά πράγματα. Θέλει 10 stone και 10 wild seed. Έχουμε τόσα. Τότε πάμε να τα κάνουμε. Ας πάρω λίγο, γιατί θέλει κι άλλο τέτοιο. Όμως θα πάρουμε πρώτα αυτό. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Νομίζω ότι υπάρχουν και 5 εδώ. Αλλά σήμερα θα προσπαθήσουμε να γίνουμε πολύ καλοί για να πάρουμε πολλά λεφτά. Τώρα ας πάμε στο shop. Το καλύτερο πράγμα που υπάρχει εδώ είναι το obsidian tile, αλλά δεν μπορούμε να το πάρουμε. Αλλά μπορούμε να πάρουμε το rocks, δηλαδή πέτρες, και 2 tile. Ας βάλουμε πρώτα τα δέντρα. Αυτό μας βγήκε χρυσό και μας δίνει 10. Τώρα βάζουμε πέτρες. Και αυτό βγήκε τεράστιο. Εδώ μας βγαίνουν τεράστια, όμως γιατί? Σήμερα προσπαθήσουμε να πάρουμε
τουλάχιστον 100.000 ευρώ. Γιατί είναι πολύ ωραία το παιχνίδι. Και στο part 2 θα κάνουμε πολλά άλλα πράγματα που μπορεί να κάνουμε γύρω γύρω, σαν να κάνουμε delete αυτά, να κάνουμε δηλαδή μία γραμμή έτσι με δέντρα, μία με stone, δηλαδή πέτρες, και μία με τα άλλα φάρμα και αυτά τα wild seed. Αλλά αυτό το μέσα τι είναι? Μας δίνουν τούβλα. Δεν ξέρω τι θα χρησιμεύει, αλλά ωραία. Παιδιά, έχουμε 10.000 ευρώ να αγοράσουμε. Μπορούμε να πάρουμε τις πέτρες. Αυτό είναι με τη θάλασσα. Φύκια. Και λουλούδια. Δέντρα δεν μπορούμε να πάρουμε άλλα. Θα βάλουμε τα φύκια. Έχουμε πάρα πολλά και θέλει λίγη ώρα να τα βάλουμε. Wow! Αυτό είναι μπλε. Νομίζω ότι όταν μας δείχνει κάπως σε αυτά που πάνε πάνω, νομίζω ότι μας δίνουν καλά. Ναι. Από δίπλα μας λέει. Από δίπλα λέει 1/1 το κανονικό, 1/3 πολλά, 1/40 είναι τεράστιο, 1/20 χρυσό, 1/50 τα πολλά άλλα χρυσά, 1/150 το μεγάλο το χρυσό, 1/250 ένα που είναι διαμάντι, και νομίζω ότι πήραμε αυτό το φύκια. 1/450 diamond πολλά και 1/700 είναι τεράστιο. Όμως ας βάλουμε αυτά. Πρέπει... 30! Είναι 30 τέτοια. Και τώρα μέχρι τώρα είναι πολύ ωραίο αυτό. Πάμε να δούμε τι έχει στα πράγματα. Τώρα τι τα κάνουμε? Πιστεύω ότι πρέπει να το ζήσουμε για να πάρουμε περισσότερα πράγματα. Αλλά τώρα θα πάρουμε αυτό. Όμως παιδιά, πάμε να πάρουμε ένα wild seed για να φυτρώσουμε κι άλλα. Τα wild seed είναι καλά γιατί μας δίνουν τα καρότα και νομίζω ότι κάνουν πολύ και άλλα πλάνα. Τα wild seed δίνουν 10 ευρώ και μπορώ να πάρω 10 ευρώ. Τα brick είναι πολύ καλά γιατί μας δίνουν σχεδόν 50 το ένα. Παιδιά, τώρα το είδα, αλλά έχουμε 63.000. Μπορούμε να πάρουμε το crystal και το sand 2 φορές. Ας πάρουμε και το grassland. Τώρα το βάλουμε. Το sand pile εδώ. Έχουμε κι άλλο. Εδώ μαζί με τα φύκια που είναι από τη θάλασσα. Εδώ το crystal που μας δίνει 2 crystal και 2 πέτρες. Το grassland που... Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Θα μάθουμε μετά. Νομίζω ότι πρέπει να βάζουμε πράγματα. Μπορεί. Τι ξέρουμε. Πάρουμε άλλο ένα τέτοιο.
Νομίζω ότι φυτρώνουνε. Ναι. Α, όχι, ήταν από αυτό εδώ. Ας βάλουμε άλλο ένα. Χρειάζεται τέτοια. Να μαζέψουμε. Ειδικά τα μεγάλα πρέπει, γιατί κρατάνε για πολύ και δίνουν πολύ. Τώρα ας πάρουμε από το χρυσό δέντρο. Παιδιά, βγάζουμε 105 ευρώ κάθε δευτερόλεπτο. Αυτό είναι πολύ καλό. Τώρα ας βάλουμε τα πράγματά μας. Αυτό είναι ωραίο. Αυτό νομίζω ότι μας δίνει περισσότερα λεφτά. Ας πάρουμε κρίστη. Πάμε να τα πουλήσουμε. Όταν πουλήσουμε θα δούμε και τι έχει το shop. 150, 30, 30, 20, 40. Αυτό είναι πολύ. Α, ξεχάσαμε να βάλουμε τα λουλούδια. Δεν πειράζει, θα τα βάλουμε τώρα. Παιδιά, άμα θέλετε να με κάνετε φίλο στο Roblox, με λένε Billis1103, αλλά το ψεύτικο μου όνομα, όχι ψεύτικο που το έχω βάλει, είναι Bliss Pepsi Man, γιατί το έχω βάλει έτσι γιατί μου αρέσει η Pepsi. Παιδιά, να δούμε στο shop τι έχει. Ένα Sunpile και ένα Crystal που έχει και Treehouse που είναι πολλά. Radioactive. Το disco είναι καλό. Πάμε να βάλουμε κάποια seed. Να βάλουμε seed πάνω εδώ πέρα. Όχι στα ρέντα. Εδώ πάνω στα seed. Να βάλουμε και εδώ πέρα αυτά. Θέλει λίγες πέτες. 4. Ωραία. Φύτρωσαν και τα καρότα μας. Τώρα απλώς περιμένω να φυτρώσουν και τα άλλα. Παιδιά, γράψτε στα comment τι άλλο παιχνίδι να παίξω, γιατί είναι όλα πολύ ωραία και θέλουμε και θέλω να περάσουμε καλά. Όμως μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe, γιατί για να συνεχίσουμε να κάνουμε τέτοια βίντεο. Που έκανε ληστό Global Drop. Wow! Τι είναι αυτό? Ένα mystery box. Wow! Unlock for free. Τι είναι? Διαμάντια. Είναι πολύ καλά τα διαμάντια, θυμάστε. Ας ανοίξουμε άλλο ένα, άμα μπορούμε. Unlock for free, ωραία. Εύχομαι να πάρουμε το χώρο ή εκείνα τα έλμου. Wow, το πήραμε, ναι. Ας το βάλουμε. Τι είναι αυτό? Κοράλια. Ωραία. Ας πάρουμε κι άλλο, πάμε για κι άλλο. Πήραμε κι άλλο. Παιδιά, σήμερα είμαστε πολύ τυχεροί.
Και φτάνουμε στα 100.000. Αυτό είναι άλλο κοράλι. Νομίζω ότι αυτό είναι καλύτερο. Γιατί παίρνουμε πολλά. Τώρα ακόμα δεν φύτρωσαν. Δεν πειράζει. Πάμε να κάνουμε farm time. Το πάρουμε. Ας βάλουμε το farm. Κι άλλο ένα. Το κάμπιν τι είναι? Θα δούμε τώρα. Ωραία, το planks. Τι είναι το planks? Για να δούμε στο shop που είναι. Planks. Sawmill. Tile. Νομίζω ότι εκεί είναι για το planks. Δεν μπορώ να το πάρουμε. Δεν πειράζει, θα πάρουμε όμως πολλά λεφτάκια. Και πολλά άλλα tile. Ας πάρουμε το sand pile. Και δεν μπορούμε άλλο. Magma. Τι είναι 2 million. Ας πάμε μπερδεύτηκα. Ας πάμε να... παιδιά, συγγνώμη, αλλά μπερδεύομαι. Να κάνουμε σέλο. Πώς έχουμε? 88.000. Ας πάρουμε. Αυτό το χρειαζόμαστε, ας το πάρουμε. Θα το βάλουμε δίπλα από εκεί που το χρειάζεται για να το κάνουμε γρήγορα. Τι είναι αυτό? Γκολ. Θα βάλουμε το sand pile και μετά το sawmill τέτοιο. Θα βάλουμε ξύλα. Πώς βάζουμε ξύλα? Εδώ. Τα βάζει εδώ. Ένα πλάκ. Νομίζω ότι πρέπει να τα κάνει όλα πρώτα. Τότε πάμε απλώς να φαρμάρουμε πράγματα. Και να βάλουμε και τα wood εδώ πέρα. Και να πάρουμε και ένα σειρά. 2, 4, 6, 8, 10. Θέλουμε ακόμα νομίζω 10. Και περισσότερα. Τώρα απλώς θέλουμε 50 planks και 20, δηλαδή 75 planks. Ας βάλουμε πρώτα, δεν πειράζει. Θα έλεγα να βάλουμε πρώτα σε αυτό, αλλά μπήκε σε αυτό, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Θα το βάλουμε και σε αυτό. Πήγαμε 114.000 και είναι και πολύ καλό. Τώρα φτάσαμε το goal και θα κάνουμε και τα λέμε στο part 2. Γεια!